Μια ιστορική μέρα για την παράταξή μας. Ενεργοί πολίτες, άνθρωποι από όλη την Ελλάδα, τα 400.000 μέλη της παράταξής μας πήραν τη Νέα Δημοκρατία στα χέρια τους και μου έδωσαν εντολή να κάνω το όραμα τους πράξη. Τους ευχαριστώ, έχοντας πλήρη συνείδηση του βάρους που αποθέτουν στους ώμους μου. Η εντολή τους είναι ξεκάθαρη. Ενωμένοι να προχωρήσουμε στη δημιουργική ανανέωση και τη διεύρυνση, ώστε σύντομα η Νέα Δημοκρατία να γίνει μεγάλη κεντροδεξιά παράταξη. Η παράταξη που θα δώσει αξιόπιστη, εναλλακτική λύση διακυβέρνηση στη χώρα. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια στο φίλο μου τον Βαγγέλη το Μεμαράκη για τον αγώνα που έδωσε. Τον σέβομαι και τον τιμώ. Θα είναι πολύτιμος συνεργάτης μου την επόμενη μέρα. Μαζί θα είμαστε από τώρα στην προσπάθεια ανασυγκρότησης της Νέας Δημοκρατίας. Όπως μαζί θα είμαστε και με τον Απόστολο Τζιζικώστα και με τον Άδωνη Γεωργιάδη. Και φυσικά με όλους τους βουλευτές, τα στελέχη της Νέας Δημοκρατίας, τα 400.000 μέλη και όλους τους φίλους της παράταξης. Ό,τι και αν ψήφισαν, όποιον και αν υποστήριξαν, τους βεβαιώνω ότι είμαστε μαζί, ενωμένοι. Από αύριο ξεχνάμε αυτά που μας χωρίζουν. Ο σκοπός μας είναι ένας, να εκφράσει η Νέα Δημοκρατία όλες τις δυνάμεις του τόπου που βρίσκονται απέναντι στο λαϊκισμό μιας ανίκανης κυβέρνησης. Θέλω να ευχαριστήσω από καρδιάς τους συνεργάτες μου, τους εκατοντάδες εθελοντές που ήταν η ψυχή της προεκλογικής περίοδου. Χάρη σε αυτούς, οι ιδέες μας έφτασαν σε κάθε άκρη της χώρας και ενέπνευσαν τους πολίτες να έρθουν μαζί μας στον δρόμο προς την νίκη. Όμως το μεγαλύτερο ευχαριστώ πηγαίνει στην οικογένειά μου, στη Μαρέβα, στη Σοφία, στον Κωνσταντίνο και στη Δάφνη. Χωρίς την αγάπη τους και τη στήριξή τους, δεν θα βρισκόμουν σήμερα εδώ. Τώρα ξεκινάει η ώρα της μεγάλης ευθύνης. Έχουμε πολλή δουλειά να κάνουμε, αλλά μας δίνει δύναμη η ελπίδα των πολιτών. Ελπίδα ότι κάτι πραγματικά μπορεί να αλλάξει σε αυτή τη χώρα. Πολίτες που αποστρέφονταν την πολιτική σηκώθηκαν από τον καναπέ και συμμετείχαν, γιατί πίστεψαν στη δύναμη των επιχειρημάτων μας. Και αυτό είναι ίσως το πιο αισιόδοξο μήνυμα. Έχω πει πολλές φορές, η πολιτική δημιούργησε το πρόβλημα, η πολιτική θα το λύσει. Όχι όμως η πολιτική έτσι όπως την ξέραμε. Μια άλλη πολιτική που θα προτάσει την αλήθεια, την αποτελεσματικότητα, τη συνέπεια, την εργατικότητα, την αξιοκρατία. Για αυτές τις αξίες θα αγωνιστούμε, αυτές τις αξίες θα υπηρετήσουμε, χωρίς εκπτώσεις και χωρίς συμβασμούς. Ας γνωρίζουν οι Έλληνες πολίτες κάτι ακόμα. Από σήμερα ξεκίνησε το χρονόμετρο που μετρά αντίστροφα, μέχρι να κλείσει το τελευταίο κεφάλαιο λαϊκισμού στην Ελλάδα. Ας το γνωρίζει αυτό καλά και ο κύριος Τσίπρας. Η Νέα Δημοκρατία και το κοινό μας όραμα μπορεί να ενώσει όλους τους Έλληνες. Το έχει πετύχει στο παρελθόν, θα το πετύχει και τώρα. Σας ευχαριστώ πολύ.